η ευθύνη η οποία αισθάνεσαι όταν βλέπεις αυτό που έχεις κάνει και δεν μπορείς να παρέμβεις είναι τεράστια. Όταν συναντάς τέτοιους ανθρώπους είναι μεγάλη ευτυχία. Συνειδητοποίησα ότι έχω κάνει πολλή τηλεόραση. Το μέγεθος δεν συγκρίνεται απλά. Και δεν ξέρω αν γίνομαι προκλητική αυτή τη στιγμή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλώς σας βρήκαμε. Να πούμε ότι είμαστε μαζί με την Ταμίλα Κουλίεβα στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Ακριβώς. Και μας κάνει τη μεγάλη χαρά και τιμή να κάνουμε μια πολύ όμορφη συνέντευξη, ελπίζω. Και εγώ το ίδιο. Να το απολαύσετε. Να πούμε αυτά που μας απασχολούν, αυτά που κάνουμε αυτό το διάστημα, εγώ δηλαδή. Βεβαίως. Μα εσείς είστε η πρωταγωνίστρια, εσείς πρέπει να μιλήσετε. Για σας ενδιαφέρεται ο κόσμος. Και να σας ευχαριστώ πάρα πολύ αρχικά για την αποδοχή της πρόσκλησης. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ. Τι κάνετε, πώς είστε, σε τι φάση είμαι σας πολύ βρίσκουμε? Πολύ καλά, πολύ δημιουργική φάση με βρίσκεται και αφού είμαστε στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, νομίζω ότι υπάρχει λόγος να ξεκινήσουμε από το project το οποίο είναι κάτι που το αγαπώ πάρα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ και όλο μου το είναι και όλη μου η προσοχή και αυτό που με απασχολεί πραγματικά είναι τώρα σε αυτό το έργο που ανεβάζω στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Το έργο λέγεται «Ο Σεργέη είναι και πολύ βλάκας». Μια μαύρη κωμωδία από ό,τι έχω μάθει. Ναι, είναι μαύρη κωμωδία και πάρα πολλά ζητήματα τα οποία με απασχολούν εμένα προσωπικά βρίσκονται μέσα σε αυτό το κείμενο. Ναι. Στο οποίο έχετε αναλάβει, να το πούμε αυτό, για όσους δεν το ξέρουν, έχετε αναλάβει τη σκηνοθεσία. Σωστά. Ακριβώς. Είναι η πρώτη απόπειρα. Η πρώτη φορά. Ουσιαστικά είναι η πρώτη, ναι, πρώτη απόπειρα, αν εξαιρέσουμε κάποιες παραστάσεις που έχω ανεβάσει, που αφορούν το παιδικό θέατρο, παραστάσεις για παιδιά. Εδώ έχουμε μια μαύρη κωμωδία, όπως είπατε πολύ σωστά, είναι ένα σύγχρονο έργο, σύγχρονη δραματουργία, που πρέπει να σας πω, δεν είναι πολύ εύκολο να βρεις ένα έργο που να, τουλάχιστον εμένα, να αντιπροσωπεύει και να είναι τωρινό, σημερινό, σύγχρονο, γιατί κακά τα ψέματα, γι' αυτό ίσως απευθυνόμαστε και συνεχώς στα κλασικά έργα, γιατί στη σύγχρονη δραματουργία πολλές φορές είναι δύσκολο να βρεις αυτό το βάθος και τα πατήματα που σε εκφράζουν. Ναι, ναι. Γι' αυτό και χάρηκα πάρα πολύ όταν διάβασα αυτό το έργο το συγκεκριμένο. Είναι είδος θέατρου που μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει μια αλληγορία μέσα, που ουσιαστικά η κατάσταση, η προτινούμενη κατάσταση του έργου που στείνει ο συγγραφέας είναι παράδοξη. Είναι ιστορία ενός νεαρού, ενός προγραμματιστή που κάποια στιγμή χτυπάει το κουδούνι της εξώπορτας και έρχονται τρεις κούριερ να παραδώσουν το δέμα και από εκείνη τη στιγμή αλλάζει το σύμπαν. Αλλάζει η ζωή του βασικά. Να ρωτήσω, επειδή είπατε και πριν ότι σας εκφράζει, έτσι, σαν άνθρωπο, τι είναι αυτό που βλέπετε στο σήμερα, ας πούμε, τα κοινά στοιχεία ή παραλληλισμοί, να το πω, στη σύγχρονη, ας πούμε, ελληνική κοινωνία? Τι είναι αυτό που μπορούμε να πούμε ότι είναι κοινό? Κοινό με τι? Σε σχέση με το έργο πάντα και την ελληνική κοινωνία. Εγώ νομίζω ότι αυτό που υπάρχει σε αυτό το έργο το συγκεκριμένο αφορά πλέον αφορά όλους μας, γιατί τελευταία χρόνια ήρθαμε όλοι πολύ κοντά. Εννοώ χώρες, δεν είναι τοπικά ζητήματα τα οποία βλέπει ο κάθε συγγραφέας γράφοντας ένα έργο μια συγκεκριμένη καταγωγή. Στη δική μας την περίπτωση ο συγγραφέας δεν κλείνεται στα τοπικά ζητήματα, αλλά μιλάει οικουμενικά για αυτά που νομίζω πλέον μας αφορούν όλους. Ναι. Μιλάει για εγκλωβισμό, μιλάει για τους φόβους, μιλάει για, εντάξει, ανθρώπινες σχέσεις είναι
σαφέστατα μας απασχολούν και θα συνεχίσουν να μας απασχολούν πάντα. Μιλάει για πόσο αυτό που λέμε εμείς σύστημα εισβάλλει στο σπίτι μας και μας χειραγωγεί. Πολύ ωραίο αυτό. Ναι, και επίκαιρο. Πάρα πολύ. Πόσο μια προσωπικότητα πρέπει να αντιστέκεται σε αυτό που συμβαίνει έξω και αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα με απασχολεί πάρα πολύ. Γιατί μιλάει και για την προσωπική ευθύνη του καθενός μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Και πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον το πώς αυτό που εισβάλλει απ' έξω μας αλλάζει, πόσο χωρίς να το καταλάβουμε επηρεαζόμαστε από όλα αυτά, πώς ανοίγουμε τηλεόραση και στις ειδήσεις ακούμε αυτή τη τρομακτική μουσική η οποία περνάει σιγά σιγά και ποτίζει την ψυχή μας. Και όλο αυτό που σχετίζεται με το φόβο, το οποίο είναι το χειρότερο συναίσθημα, πρέπει να σου πω. Είναι ο πάτος δηλαδή. Ναι, ναι. Πώς αυτό σιγά σιγά μπαίνει μέσα στον καθένα και καραδοκεί συνεχώς. Οπότε οτιδήποτε που πας να κάνεις είσαι, σε συνοδεύει αυτό το συναίσθημα. Κατάλαβα. Το οποίο είναι πάρα πολύ υπόδεινο. Έχετε παραπάνω άγχος τώρα που έχετε αναλάβει ουσιαστικά και την σκηνοθεσία? Ότι για το τελικό αποτέλεσμα. Πρέπει να σας πω ότι έχω σπουδάσει σκηνοθεσία. Από αυτό ξεκίνησα τις σπουδές μου. Από τη σκηνοθεσία στο Πανεπιστήμιο Πολιτισμού. Και σκέφτηκα με την αγωνία και το άγχος. Και το άφησα γιατί είναι η ευθύνη η οποία αισθάνεσαι όταν βλέπεις αυτό που έχεις κάνει και δεν μπορείς να παρέμβεις, είναι τεράστια. Γι' αυτό το... Οπότε, εντάξει, τώρα θεωρώ ότι έχω μεγαλώσει κιόλας, έχω οριμάσει και ελπίζω ότι θα αντέξω αυτή την αγωνία που σίγουρα θα έχω όταν θα παραδώσω. Μπορείτε να το διαχειριστείτε καλύτερα, ας πούμε. Ελπίζω. Να ρωτήσω κάτι, επειδή δεν ξέρω, έτσι, και σίγουρα εσείς είστε ο ειδικός να απαντήσεις αυτό. Αν, ας πούμε, βγαίνει μια παράσταση, έτσι, και εσείς σαν σκηνοθέτης βλέπετε κάτι το οποίο δεν σας αρέσει, μπορείτε στην πορεία να το αλλάξετε, να παρέμβετε, να κάνετε κάποια μικρή διόρθωση, ας πούμε, στο έργο? Έχω σκοπό να κρατάω σημειώσεις. Α. Ναι, ναι, ναι. Και να σαφέστατα παρατηρήσεις μπορείς να κάνεις μετά την παράσταση. Στη διάρκεια της παράστασης δεν μπορείς να παρέμβεις, οπότε εκεί είναι η μεγάλη αγωνία. Ναι, κατάλαβα. Αυτό. Να πούμε και το... Νομίζω ότι ξέρετε, είναι πολύ ωραία ερώτηση, γιατί πιστεύω ότι παραδίδοντας μια παράσταση εντός εισαγωγικών, η δημιουργική διαδικασία δεν σταματάει. Οπότε σωστό. Και στη διάρκεια των παραστάσεων όλο κάτι βελτιώνεις, ναι, ναι, όλο κάτι προσθέτεις, όλο κάτι αλλάζεις και έτσι πρέπει να είναι. Κατάλαβα. Ωραία. Να πούμε και πότε ξεκινάει. Ξεκινάει 7 Νοεμβρίου, είναι η πρεμιέρα μας, θα παίζεται κάθε Δευτέρα και Τρίτη στις 9 το βράδυ στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Πολύ ωραία. Έχουμε κάθε επιτυχία, να πάει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πρέπει να πούμε και για τους συντελεστές. Βεβαίως και να πούμε. Που είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ειλικρινά πολύ χαρούμενη. Όχι μόνο για τους ηθοποιούς που ήρθαν, αλλά και για όλους τους συντελεστές της παράστασης. Που οι ηθοποιοί είναι ο Παναγιώτης Μπογιούρης, Πάνος Διγούρος, Σαμουήλα Κίνολα, Αλίκη Κακολύρη και ο Γρηγόρης Καραντινάκης. Τα σκηνικά υπογράφει ο Γιώργος Γαβαλάς. Κοστούμια Περικλής Κοντιλάτος και ο Βασίλης Ζούλιας. Η μουσική είναι ο Ντόφ του Τζι. Τραγούδια είναι του Λέξ. Μουσική διδασκαλία μας έκανε η Λία Βύση. Ο Στρατής Πασχάλης μας έκανε την μεταφορά των στίχων του τραγουδιού που θα ακουστεί στην παράσταση, που είναι ένα πολύ κομβικό σημείο και πολύ ουσιαστικό, οπότε αυτό που πρόσφερε είναι πολύ σημαντικό. Είναι, πώς να σας πω, η παραγωγή είναι το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης και επιχειρήσεις Στάγαρη που με στηρίζουν πάρα πολύ και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι
πραγματικά συγκινητικό αυτό που ζω. Όχι, είναι πολύ όμορφο αυτό που λέτε. Να σε στηρίζει κάποιος αυτό το εγχείρημα το οποίο θες να κάνεις. Ναι, πραγματικά, πραγματικά. Να ρωτήσω κάτι, επειδή το είδα ότι... όχι σχολιάστηκε, αλλά είδα πολλές αναφορές. Η συνεργασία με το Lex, πώς προέκυψε? Επειδή έχει, ξέρετε, και όλο αυτό το ρεύμα στην κοινωνία και κάθε φορά που κάνει μια συναυλία υπάρχει ένα πολύ μεγάλος ντόρος. Ναι. Εμένα προσωπικά πάντα με ενδιέφερε να κουβεντιάζω με νέους ανθρώπους, mm-hmm. με μικρότερες γενιές. Καλή ώρα. Με το γιο μου, ναι, ακόμη και με το γιο μου πάντα ρωτούσα τι συζητάτε, τι σας ενδιαφέρει, τι σας απασχολεί, αν συζητάτε για πολιτικά, αν συζητάτε για κοινωνικά ζητήματα. Και επειδή το έργο αυτό είναι τόσο γροθιά πραγματικά και ανεξάρτητο που είναι μαύρη κωμωδία και υπάρχει λέξη κωμωδία σε αυτό που χρησιμοποιούμε ως περιγραφή του είδους, είναι μια γροθιά και πιστεύω ότι έχει να μιλήσει και να πει πάρα πολλά πράγματα τα οποία μας απασχολούν τώρα. Ναι. Και θεώρησα ότι ταιριάζει πάρα πολύ αυτή η ρογμή, αυτό το στυλ και ο τρόπος που εκφράζεται αυτός ο καλλιτέχνης στο συγκεκριμένο έργο και μπορεί να δώσει και πράγματα, να δώσει πολλά στο συνολικό αποτέλεσμα. Και έτσι προέκυψε η σκέψη να προσεγγίσω τον ράπερ, ο οποίος είχε κάνει πραγματικά εντυπωσιακή πορεία. Ισχύει. Και όλο αυτό που γίνεται επίσης θεωρώ ότι είναι πολύ εντυπωσιακό που τον ακολουθεί τόσος κόσμος. Και πρέπει να σας πω ότι αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, συμφωνώ. Δηλαδή είναι και εκτός από την μουσική, ξεκινάω από τη μουσική γιατί ο συνθέτης είναι και μουσικός που υπογράφει τη μουσική της παράστασης, Dov 2G, αλλά είναι και τα λόγια και ο τρόπος, mm-hmm. δηλαδή το πώς το λες. Ναι, ναι. Δεν θεωρώ ότι κάνει κριτική, θεωρώ ότι το πονάει. Ναι, κατάλαβα. Αυτό. Κατάλαβα. Να πούμε όμως κιόλας ότι πέρα από το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, βρίσκεστε και κάπου αλλού. Είστε μαζί με τον Γρηγόρη Βαλτινό στον ΤΑ. Ακριβώς. Μια παράσταση η οποία, αν δεν κάνω λάθος, είναι η δεύτερη χρονιά. Σωστά? Ναι, είναι δεύτερη χρονιά και είναι δεύτερη φορά που συνεργάζομαι με τον Γρηγόρη Βαλτινό. Μιλήστε μας λίγο. Πρώτη φορά ήταν στο Ζορμπά, που εγώ είχα κάνει τη Μαντά Μορτάν. Και ήταν εξαιρετική συνεργασία. Πραγματικά πάρα πολύ αγαπησιάρικη και με πολύ αγάπη, πολύ καλή χημεία. Όλα ήταν, πώς να σας πω, πολύ υποστηρικτικά πάντα. Πολύ δημιουργική διαδικασία το μετά από κάθε παράσταση και στη διάρκεια της παράστασης να είναι, να υπάρχει αυτή η επικοινωνία και προσπάθεια για κάτι καλύτερο, ναι, ναι, κάθε μέρα. Ξέρετε, γιατί και στο θέατρο υπάρχει και ρουτίνα. Δεν ξυπνάς και λες, αχ, τι ωραία που θα πάω να παίξω και είναι Τετάρτη με Κυριακή το ίδιο. Σωστό. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, όχι βέβαια. Είναι μια δουλειά είναι για σας. Δύσκολο, είναι δύσκολο αυτό. Οπότε, εντάξει, όταν συναντάς τέτοιους ανθρώπους είναι μεγάλη ευτυχία. Να πάμε όμως λίγο και στο κομμάτι της τηλεόρασης, μιας και να ξέρετε ότι λάβαμε πολλά μηνύματα όταν είπαμε ότι θα έρθετε στο κανάλι μας και μας είπαν όλοι τι θα γίνει με την Ιβόνη. Αυτός ο ρόλος, να ξέρετε, πρέπει να έχει κάνει πολύ γκέλ στον κόσμο. Τουλάχιστον εγώ αυτό συνειδητοποιώ, γιατί θα σας διαβάσω μετά και κάποιες ερωτήσεις από το Q&A. Ναι. Αλλά πέρα από το ρόλο σας, εγώ θέλω να σας ρωτήσω αρχικά να μας πείτε κάποια πράγματα και για εκεί, γιατί σίγουρα και η τηλεόραση είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής σας και της καριέρας σας μέχρι τώρα, έτσι. Είναι, νομίζω, μια σειρά η οποία πάει πολύ καλά, παγιδευμένη. Ναι, ναι. Και έχετε έναν ρόλο πολύ κέραιο. Ναι, πράγματι, η σειρά Παγιδευμένη πάει πάρα πολύ καλά για δεύτερη χρονιά. Συνειδητοποίησα ότι έχω κάνει πολύ τηλεόραση
Και υπήρχε μια εποχή που πολλοί συνάδελφοι της τον πάραν τη τηλεόραση. Ναι. Εγώ συνειδητοποίησα ότι συνεχώς προσπαθούσα να ακροβατήσω ανάμεσα σε θέατρο και μια έτσι, διαφορετική ας πούμε, διαδικασία ενός ηθοποιού και το κομμάτι της τηλεόρασης που απευθύνεται σε ευρύτερο κοινό. Δεν στον παράγω ποτέ τη τηλεόραση και πρέπει να σας πω ότι μου άρεσε κιόλας. Είναι δύσκολη όμως η ισορροπία μεταξύ θεάτρου και της τηλεόρασης. Και το λέω και από θέμα προγράμματος. Δηλαδή ο συνδυασμός. Απόψη αντοχής και... Ναι, βέβαια, δεν είναι εύκολο, είναι πολλές ώρες. Δηλαδή τώρα μου λέτε ότι είστε Δευτέρα, Τρίτη θα... εδώ, ναι. Τετάρτη με Κυριακή στο θέατρο, σωστά, στον ΤΑΤ. Εδώ προς το παρόν έχουμε πρόβες, οπότε είμαι συνέχεια εδώ. Ναι, μπράβο. Αλλά έχετε όμως και τη σειρά. Γνώση μου το έκανα. Ναι. Ήξερα ότι θα είναι δύο-δυόμιση μήνες. Είναι δύσκολο όμως, φαντάζομαι έτσι. Ειδικά και δεν είναι η πρώτη φορά κιόλας. Το κάνετε και τα προηγούμενα χρόνια, κάποιες χρονιές. Βέβαια, και πρέπει να πούμε και στους θεατές ότι για να γυριστεί ένα επεισόδιο δεν είναι ο τηλεοπτικός χρόνος που. Όσο διάρκει το επεισόδιο, βέβαια, να γυρίσουμε ένα επεισόδιο θέλουμε 5 μέρες, 6, 7, 8. Ναι. Έτσι. Γιατί πολλοί κόσμος νομίζει ότι βλέπουμε μια ώρας επεισόδιο και είναι καλά. Α, ωραία, γυρίσαμε μια ώρα. Και λέει, όταν λέω ότι δουλεύουμε 10 ώρες, είναι πάθε λίγο σοκ. Ναι. Στη σειρά η ζωή που δεν έζησα, τώρα σας πάω αρκετά χρόνια πίσω, θεωρείται, ας με επιτραπεί η έκφραση, μια κομβική στιγμή με την έννοια ότι ήταν μια σειρά που σας έφερε ακόμα μεγαλύτερη αναγνωρισιμότητα. Όχι ακόμα μεγαλύτερη. Νομίζω αυτή η σειρά μου έφερε αναγνωρισιμότητα. Είπε από πριν είχατε όμως κάνει και άλλες δουλειές. Εγώ θεωρώ την αφετηρία της πορείας μου ότι είναι η ταινία Βασιλική. Έχω κάνει κάποια και πριν κάποια πράγματα στη τηλεόραση. Κάποια αυτοτελή επεισόδια, κάποια έχω κάνει, αλλά για μένα από εκεί ουσιαστικά ξεκίνησε η πορεία μου και μετά από την ταινία Βασιλική ήρθε η ζωή που δεν έζησα και παράλληλα έκανα στο θέατρο την παράσταση «Το κτίνο στο φεγγάρι» με τον Δημήτρη Τάρλο στο Απομηχανής Θέατρο που είχε τρομερή επιτυχία. Δηλαδή για να φανταστείτε ερχόντουσαν άνθρωποι από το εξωτερικό να τον παράστησε. Τη δική μας παράσταση. Ναι. Ήταν... το θυμάμαι τώρα και ήταν συγκλονιστικό. Και για να κλείσω έτσι αυτό τον κύκλο ερωτήσεων. Την πρώτη σας εμφάνιση στην Επίδαυρο τη θυμάστε? Φυσικά και θυμάμαι. Πώς νιώσατε την πρώτη φορά? Δεός. Αυτά που έχουν μείνει σε μένα ως πρώτη εντύπωση από την Επίδαυρο όταν βγήκα στη σκηνή στην παράσταση Τροάδες, σκηνοθεσία Αντώνης Αντύπας με την Εκάβη, τη Μάρθα Βούρτσι, εγώ έκανα την Κασάνδρα, βγήκα στη σκηνή της Επιδαύρου και ένιωσα μια αγκαλιά πάρα πολύ φιλική, ζεστή και σαν ότι το θέατρο μίκραινε. Το οποίο μόνο από τη σκηνή το νιώθεις και καταλαβαίνεις. Γιατί ως θεατής βλέπεις άλλες διαστάσεις. Ναι. Και αυτή η εντύπωση και αυτή η αίσθηση που είχα τότε με συνοδεύει μέχρι τώρα. Το θυμάμαι αυτό. Και μετά τι να σας πω. Εκεί που στο τέλος του μονολόγου της Κασάνδρας φεύγω από τη σκηνή που έπεφτα από... ανέβαινα στο σκηνικό και μετά έπρεπε να... έχανα τις αισθήσεις υποτίθεται και με πιάνανε από κάτω οι ηθοποιοί και έπρεπε να τρέξω από τη σκηνή να φύγω και ακούω χειροκρότημα. Το οποίο εντάξει, στη μέση της παράστασης δεν είναι πάντα... δεν είναι συνηθισμένο. Ναι. Ήταν η πρώτη μου φορά. Έπαθα σοκ, γιατί άκουγα πίσω από την πλάτη μου χειροκροτήματα και μετά από αυτό χάθηκα και έψαχνα το καμαρίνι και νομίζω έτρεχα 10 λεπτά, φάνηκε το χρόνος ατελείωτος. Το λέτε και δεν μπορούσα να καταλάβω πού είμαι. Έχω χάσει τελείως το προσανατολισμό. Ναι. Αυτό το τρέξιμο που έκανα ήταν συγκλονιστικό. Ναι. Νομίζω ότι χάθηκα σε ένα δάσος, έχασα που είμαι, έχασα που τρέχω, που είναι τα καμαρίνια και ξαφνικά κουτουλάω σε έναν αστυνομικό, έναν φύλακα του θεάτρου
σηκώνω το κεφάλι, τα καμαρίνια που και μου κάνει. Γιατί βλέπει μια Κασάνδρα τρελή, λαβιασμένη που τα έχει χάσει τις αισθήσεις. Ναι. Ναι, ήταν συγκλονιστικό, πραγματικά, πέρα από αυτό το χιουμοριστικό περιστατικό που σας μεταφέρω. Είναι δέος. Νομίζω αυτό είναι δέος, δέος. Και η επιβράβευση του ηθοποιού, έτσι. Ναι. Σίγουρα. Νομίζω σίγουρα. Αυτό είναι. Για μένα είναι πολύ μεγάλης αξίας αυτό που μου έχει συμβεί και αυτό που έχω ζήσει. Ναι. Και μετά το ξανάζησα με την Μίδια. Και άλλη μια φορά μια παράσταση για 50 χρόνια του κρατικού Βορειοελλάδος. Κάθε φορά αυτή η συνάντηση για μένα είναι από τα μεγαλύτερα γεγονότα της ζωής μου. Ψάχνετε όμως και εσείς νέες προκλήσεις, ενώ θέλετε. Συνεχώς. Συνεχώς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ένας άνθρωπος να μην σταματάει ποτέ να θέλει να εξελίσσεται. Λένε ότι συνέχεια πρέπει να βάζουμε στόχους. Ναι. Και προσπαθούμε να τα πετύχουμε. Για πολλούς λόγους. Σημαντικό, νομίζω. Όπως και τώρα, νομίζω, αν μου επιτρέπετε, και αυτή η παράσταση εδώ που είμαστε, δεν είναι ένας στόχος για εσάς. Ναι, μεγάλος. Βέβαια. Και σημαντικός. Ναι. Ναι, θέλω πάρα πολύ να. Μάλλον από τη στιγμή που βρήκα αυτό το έργο και το μετέφρασα, με οδηγούσε αυτή η επιθυμία να το μεταφέρω στον κόσμο και να μιλήσω με τον κόσμο μέσα από αυτό το κείμενο. Mm-hmm. Που είχα. Το κείμενο αποτέλεσε τρομερό κίνητρο για μένα. Ναι, ναι, κατάλαβα. Για αυτό που θέλω να συμβεί. Κατάλαβα. Οπότε το περιμένω. Με το καλό να ευχηθώ. Να πάω και σε ένα μικρό κομματάκι, γιατί το έχω και λίγο, αν θέλετε, προσωπική απορία. Και επειδή εσείς είστε ένας άνθρωπος που μπορείτε να με βοηθήσετε, πριν πάμε στο Q&A για την Ιβόνη. Mm-hmm. Επειδή το είπατε και πριν, έχετε σπουδάσει στη Μόσχα. Ναι. Θέλω να μου πείτε λίγο πώς ήταν οι συνθήκες, γιατί επειδή ακούω πάρα πολλά τελευταία χρόνια σε σχέση, ξέρετε, και με τους δύο κόσμους που λέμε, ενώ ότι ήταν άρτια, δηλαδή θεωρώ ότι, το λέω με την έννοια μάλλον ότι είχες μια ολοκληρωμένη εκπαίδευση, μάθατε πράγματα που αν ήσταν εδώ πολυθανόν δεν θα τα μαθαίνατε. Το μέγεθος δεν συγκρίνεται απλά. Και δεν ξέρω αν γίνομαι προκλητική αυτή τη στιγμή. Γιατί. Να γίνεται όσο θέλετε. Ξέρετε, σίγουρα εκείνη τα χρόνια υπήρχε αντιπαλοδέος και τα πράγματα άλλαξαν, ο κόσμος άλλαξε. Εγώ θεωρώ ότι ήμουν τυχερή που πρόλαβα την εποχή η οποία μου πρόσφερε αυτή την παιδεία, αυτές τις σπουδές και τα φοιτητικά μου χρόνια ήταν κάτι το οποίο θα με συνοδεύει πάντα και είναι σημείο αναφοράς. Και το να έχεις δυνατότητα να είσαι στο πανεπιστήμιο από το πρωί μέχρι το βράδυ, αυτή τη δυνατότητα που είχα, σαφέστατα οφείλεται στην τότε κατάσταση στη χώρα, γιατί κακά τα ψέματα δεν σκέφτεσαι το πώς θα πληρώσεις τα δίδακτρα, δεν σκέφτεσαι πού θα μείνεις. Δεν σκέφτεσαι τα βασικά. Όπως τώρα, δυστυχώς. Ναι, απλώς είσαι από το πρωί, 9 και 4 θυμάμαι, το πρώτο μάθημα και μέχρι τις 11 το βράδυ είσαι εκεί και το πανεπιστήμιο σε πληρώνει. Δηλαδή, έχεις ένα, αν όχι μισθό, ολοκληρωμένο, αλλά έπαιρες όσο χρειάζεται κάτι, ένας ναι. φοιτητής. Ναι, Τώρα να μιλήσω για τις σπουδές, το πώς ήταν, μόνο για τα προαιρετικά μαθήματα μπορώ να πω. Που μπορούσες να επιλέξεις από την υπασία μέχρι κλακέτες, πώς το λένε, ό,τι.
Γιατί θεωρούσαν, η φιλοσοφία ήταν ότι όσο περισσότερα γνωρίζει ο ηθοποιός, τόσο το καλύτερα, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να σου χρειαστεί. Ναι, μπορούσες να επιλέξεις προαιρετικά οποιοδήποτε. Υπήρχε μια επικοινωνία να μάθεις κάποιο μουσικό όργανο, μαθήματα πιάνου, σαξόφωνο, φλάουτο, θυμάμαι τι άλλο, βιολί, με τους καλύτερους καθηγητές και καλύτερες υποδομές. Και τα βασικά μαθήματα είναι τα βασικά μαθήματα τα οποία είναι πολύ βασικά. Mm. Δηλαδή ένας ηθοποιός ο οποίος έρχεται να υπηρετήσει οποιαδήποτε παράσταση δεν πρέπει να είναι ευπλαστός, να ξέρει να χορεύει, να ξέρει να τραγουδάει, να ξέρει να κινηθεί, να ξέρει να βρει την πλαστικότητα του ρόλου, άρα πρέπει να είναι ευπλαστός. Να ξέρει ξυφασκία, τι μπορεί να σου χρειαστεί σε κάποια έργα εποχής. Να ξέρει να χειρίζεται ένα, πώς λέγεται αυτό, το μπέρτα, που είναι στα έργα πάλι εποχής. Να ξέρει την σκηνική πάλι και όχι αν προκύψει να καλέσουμε έναν καθηγητή ο οποίος θα χτυπιέται, ας πούμε, για να μάθηκα. Πρέπει να έρθει έτοιμος. Οπότε όλα αυτά τα μαθαίναμε. Υπήρχε, ας πούμε, σκληρότητα. Πάρα πολύ. Και αυστηρότητα. Πολύ σκληρή αγωγή. Ναι. Χωρίς αυτό δεν γίνεται. Mm. Και άρα και με βάση αυτά... Εγώ θυμάμαι, σχεδόν με βέργα ήταν, 9 ναι. και 4 που προανέφερα, είμαστε στο χορό στην Μπάρα, κάνουμε κλασικό χορό. Μάλιστα. Ναι. Και βεβαίως μαθαίναμε χορούς, το μάθημα χορού αποτελούσε, στο πρόγραμμα μάλλον να το πω έτσι καλύτερα, στο μάθημα του χορού μαθαίναμε χορούς εποχής και χορούς παραδοσιακούς από διάφορες χώρες mm-hmm. που έχουμε μάθει και τη Σερτάκη. Ah. Και θυμάμαι ότι τη Σερτάκη δώσαμε και στις εξαγωγικές εξετάσεις πτυχιακές. Ναι, ναι. Και η άλλη μου ερώτηση, επειδή εσείς το έχετε ζήσει, υπήρχε γενικά κοινωνικό κράτος, ενώ πέρα από τις σπουδές, δηλαδή αυτό που λέμε δωρεάν παιδεία, υγεία, ίσχυε αυτό? Ναι, βεβαίως ίσχυε. Αυτά είναι από τα καλά. Τα θέματα παιδείας, υγείας, ανεργίας, που δεν υπήρχε ανεργία, ήταν λυμένα. Mm. Δηλαδή ένα παιδί που τελείωνε το πανεπιστήμιο, τη σχολή, τον περίμενε έτοιμη δουλειά. Σημαντικό αυτό. Mm. Τα αρνητικά όμως, γιατί είπατε, αυτά ήταν τα καλά. Αυτά ήταν τα καλά, τα αρνητικά νομίζω όλοι ξέρουν. Ναι. Αλλά κυρίως για τα αρνητικά μιλάμε και δεν ξέρουμε τα καλά. Κακό αυτό λέτε. Ναι, ας πούμε, τα καλά ήταν από τα θέματα για τα οποία χτυπιόμαστε τελευταία και διεκδικούμε, θέμα ισότητας. Εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτό, το να μην έχεις ισότητα. Μου κάνετε πολύ ωραία πάσα, γιατί ήθελα ακριβώς, ήταν η τελευταία μου ερώτηση για το ρόλο της γυναίκας. Ναι. Η γυναίκα έχει πάει στο διάστημα, ναι. στη Ρωσία, πότε, 60, δεκαετία 60. Ήταν στην αρχή του προηγούμενου αιώνα πάνω στο τρακτέρ. Τι περιμένετε? Ναι, αλλά όμως και στην κοινωνία αυτό που λέτε, μέσα στην ίδια κοινωνία υπήρχε αυτή η ισότητα. Πολύ δυναμική. Στις δουλειές, στις σχέσεις, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οπότε εγώ με αυτό μεγάλωσα. Ναι, ναι. Η αλήθεια είναι μου ήταν λίγο... λίγο δύσκολο να το χειριστώ και να κατανοήσω αυτό που συμβαίνει. Είναι σαν να... Όταν ήρθατε εδώ. Ναι, να διεκδικήσεις πράγματα τα οποία ήταν κατακτημένα. Ναι, ναι, ναι. Σωστά. Είχαν κατακτηθεί. Και τώρα πήγαμε πίσω. Πήγαμε πίσω, ναι. Χτες μου ήρθε ένα εικονίδιο, το Αφγανιστάν 1970 και σήμερα. Για δείτε την εικόνα. Πιστοδρόμηση. Ναι, ναι. Καλά, μην πάμε και... αυτό που λέει, ακόμα και στη χώρα μας σε πολλά πράγματα που υποτίθεται είμαστε ένα προηγμένο δυτικό κράτος, σε πόσα πράγματα είμαστε πίσω, και αυτό που λέτε, κάποια πράγματα που αλλού ήταν λυμένα, εδώ βλέπετε ότι πρέπει ξανά από την αρχή, ξανά, ακόμα και αυτό που είπατε πριν, η υγεία, η παιδεία, δηλαδή πόσοι φοιτητές δουλεύουν, όχι απλά δεν τους πληρώνουν, δουλεύουν για να τα βγάλουν πέρα. Ναι, επίτηδες είπα αυτό, γιατί είναι και πολύ εντυπωσιακό ότι να σε πληρώνουν κιόλας για να σπουδάσεις στο καλύτερο πανεπιστήμιο κινηματογράφου που έχω τελειώσει. Νομίζω είναι το πιο παλιό και πιο καλοδομημένο και σημαντικό πανεπιστήμιο κινηματογράφου. Το ξέρουν όλοι οι κινηματογραφιστές. Ναι. Και να σε πληρώνουν.
Νομίζω ότι δεν το ξέρει ο κόσμος. Γι' αυτό... Ναι. Τώρα τα θέματα ελευθερίας, ελευθερία λόγου και πολλά τα οποία δυτικός κόσμος γνωρίζει για το σύστημα που υπήρχε τότε στη Ρωσία, δεν χρειάζεται να αναπτύξουμε αυτό το θέμα, γιατί νομίζω είναι γνωστά. Ναι, ναι. Ναι. Εντάξει. Είναι γνωστά. Εμένα πάντως με καλύψατε υπέρ το δέον. Χαίρομαι. Γιατί όντως μας μεταφέρετε μια εικόνα που είναι λίγο διαφορετική και αυτό είπατε και εσείς πριν από λίγο, ότι ίσως να μην το γνωρίζει για πολλοί κόσμος. Ναι. Και είναι καλό να ξέρει και τις δύο πλευρές. Και τη μία. Ναι, σίγουρα. Και όταν βλέπω, ξέρετε, ακόμη και οι ταινίες που βγαίνουν και είναι σχετικά αντικειμενικές, νομίζω ότι είναι. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό όταν συμβαίνει. Το οποίο είναι πολύ σπάνιο. Πολύ σπάνιο. Έχετε δίκιο. Ναι. Όπως η τελευταία ταινία που βγήκε, Oppenheimer. Α, ναι, το Oppenheimer, ναι, ναι. Εγώ τη βρήκα αρκετά αντικειμενική. Mm. Βέβαια είναι Άγγλος σκηνοθέτης. Παίζει και αυτό ένα ρόλο. Οπότε να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις, γιατί ο κόσμος ρωτάει πάρα πολύ για τη σειρά, για την Ιβόνη. Η πρώτη ερώτηση κιόλας είναι πώς θα περιέγραφε την Ιβόνη με τρεις λέξεις. Συναισθηματική, δυναμική και φοβισμένη. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση αρχικά λέει είναι υπέροχη σειρά και ρωτάει αν θα συνεχιστεί η τρίτη σεζόν. Αν το ξέρετε αυτό. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Εντάξει, όχι, όχι. Εντάξει. Επόμενη ερώτηση. Ο ρόλος της Ιβόνης αντιπροσωπεύει έστω και λίγο την Ταμίλα στο χαρακτήρα. Δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν ξέρω. Σίγουρα πάντα ψάχνω πατήματα μέσα μου για το κάθε ρόλο, αλλά ίσως αυτός ο δυναμισμός για τον οποίο μίλησα προηγουμένως, το να υπομένει, αλλά κάποια στιγμή θα πάρει τις αποφάσεις της, ίσως σε αυτό το σημείο. Και στο ότι σε σχέση με το παιδί της, ήταν πάντα με το μέρος του παιδιού. Κατάλαβα. Ό,τι και να συμβεί. Κατάλαβα. Αυτό. Ωραία. Τηλεόραση ή θέατρο? Δεν μπορώ να επιλέξω. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα που χρησιμοποιώ διαφορετικά μέσα, διαφορετικά εργαλεία. Είναι και τα δύο τα αγαπώ. Και κάνουμε την ίδια διάθεση και αγάπη, θα ωραία. Έλεγα. Ωραία. Yeah. Όταν σας έκανα την πρόταση για το ρόλο στους Παγιδευμένους, ναι, δεχτήκατε αμέσως? Πρέπει να πούμε ότι είναι τουρκικό φορμάτ, οπότε σαφέστατα πριν πω ναι, πάντα εξερευνώ τα πράγματα. Προσπαθώ να καταλάβω περί τίνος πρόκειται, ποια είναι η ιστορία, ποια είναι συντελεστές, παραγωγή, και μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά αυτά με απασχολούν στο πρώτο στάδιο και μετά ο ρόλος. Οπότε είδα ότι ο ρόλος μου έχει πολύ ωραίες σκηνές, έντονες σκηνές. Είναι εκρηκτικός χαρακτήρας και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε σχετικά γρήγορα πήρα την απόφαση, ναι. Ωραία. Και τελευταία ερώτηση, πότε θα σας δούμε σε κωμικό ρόλο, ρωτάνε. Ωραία νομίζω ερώτηση. Ναι, και εγώ θα ήθελα να κάνω μια κωμωδία στη τηλεόραση. Στο θέατρο έχω κάνει. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Να σας ευχηθώ ότι καλύτερο. Να πάνε όλα καλά και όπως επιθυμείτε. Εσείς να έρθετε, να ξέρετε ότι με προκαλέσατε με καλό τρόπο να έρθω να τη δω την παράσταση. Χαίρομαι. Δηλαδή, ναι, μου έχει δημιουργήσει το ενδιαφέρον να έρθω να τη δω. Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, ναι. Δευτέρα με Τρίτη. Κάθε Δευτέρα Τρίτη στις 9 το βράδυ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Μην φύγετε, έρχεται το πέστο με μια λέξη. Ξεκινάμε το πέστο με μία λέξη με την Ταμίλα Κουλιέβα. Πρώτη λέξη. Ρωσία. Mm.
Η Ρωσία από μόνη της είναι μια λέξη. Τι Ρωσία? Η πρώτη λέξη που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τη λέξη Ρωσία. Στέπα. Όταν ακούτε τη λέξη Ελλάδα. Πολιτισμός. Ωραία. Όταν ακούτε τη λέξη σκηνοθεσία. Συνομιλία. Τη λέξη θέατρο. Άλλη πραγματικότητα. Τη λέξη παγιδευμένη. Μία λέξη. Εντάξει. Πείτε και δύο. Ελευθερία. Τη λέξη τηλεόραση. Συντροφιά. Τη λέξη οικογένεια. Ζωή. Όταν ακούτε επίδαυρος. Δέος. Όταν ακούτε τη λέξη γυναίκα. Και εκεί ζωή μου έρχεται να πω. Συνέχεια. Και τέλος, όταν ακούτε τα μήλα Κουλίεβα. Παιδικότητα. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ.